πάμε δεύτερη ζωντανή σύνδεση. Ξεκινήσαμε με την Παλαιόχωρα. Προτείνω να πάμε στην Τήλο. Να πάμε στην Τήλο, εκεί θα συναντήσουμε τη δήμαρχο, την κυρία Καμά. Είναι το νησί της Ελλάδας με μηδενικά απόβλητα. Έτσι είναι γνωστό πλέον. Ένας σχεδιασμός, ο οποίος υλοποιείται, έχει πετύχει και αποτελεί και πρότυπο και για άλλες περιοχές. Πάμε στην κυρία Καμά να τη συναντήσουμε. Τα έχουμε ξαναπεί και στο παρελθόν. Την καλησπέρα μας από Κρήτη. Καλησπέρα, καλησπέρα από Τήλο. Τι κάνετε, πώς είστε? Μια χαρά είμαστε, μια χαρά. Κάντο, κάντο. Ελπίζω ότι η Κρήτη είναι το ίδιο καλά όπως είναι και η Τήλος. Κάντο όπως η Τήλος. Αυτό είναι πλέον το μότο. Όπως η Τήλος. Βέβαια, για πείτε μας περισσότερα. Ακριβώς. Με αυτό το έργο ουσιαστικά έχουμε μηδενίσει καταρχήν την ταφή των απορριμμάτων μας. Έχουμε αγγίξει πολύ ψηλά νούμερα στην ανακύκλωση. Έχουμε ξεπεράσει το 90%. Και τι να σας πω τώρα, είναι εκπληκτικό το να μην βλέπεις στο δρόμο κάδους απορριμμάτων. Ένα νησί όμως το οποίο είναι καθαρό, δεν έχει πεταμένα σκουπίδια δεξιά-αριστερά. Και γενικά υπάρχει μια πολύ έτσι εφορία των κατοίκων και των φορέων, γιατί πραγματικά κατορθώσαμε το κατόρθωτο. Οι τουρίστες οι οποίοι βρίσκονται στην περιοχή υιοθετούν το σχεδιασμό και τη λογική, αναγκαστικά φαντάζομαι. Δεν σας άκουσα. Αν οι τουρίστες, οι ξένοι επισκέπτες που επισκέπτονται το νησί, που έρχονται στο νησί τώρα, την τουριστική περίοδο, υιοθετούν αυτή τη λογική και αυτόν τον σχεδιασμό στο μέτωπο των αποβλήτων. Σαφώς. Εξάλλου, ας μην ξεχνάμε ότι η Τήλος είναι ένας προορισμός που είναι για τέτοιου είδους ανθρώπους που αγαπάνε και σέβονται το περιβάλλον, που θέλουν ουσιαστικά χαλάρωση, ηρεμία μέσα στη φύση, μέσα στο περιβάλλον. Και αυτό ακριβώς προσφέρει η Τήλος. Οπότε οι άνθρωποι οι οποίοι επισκέπτονται το νησί, ναι, είναι αυτής της κατηγορίας, ας πούμε, αυτής της φιλοσοφίας. Στο πρόγραμμα αυτό, κυρία Καμά, που έχετε ξεκινήσει, έχετε προσπαθήσει έτσι να μιλήσετε ίσως και τους μικρούς, τα μικρά παιδιά, μικρούς μαθητές που βρίσκονται στο νησί? Γιατί νομίζω ότι από τις πιο νεαρές ηλικίες, αν ξεκινήσει κάποιος να μαθαίνει κάτι τέτοιο, το υιοθετεί και στα επόμενα χρόνια της ζωής του. Μιλάμε για παιδιά. Μιλάμε ότι ο βρεφονηπιακός σταθμός της Τήλου, που έχει 15-17 παιδάκια, να βλέπεις τώρα παιδιά 3-3,5 χρονών και να ξέρουν το κάθε απόρριμμα που πρέπει να το τοποθετήσουν. Σαφώς είναι πάρα πολύ εκπληκτικό και βέβαια αυτό είναι και το μεγάλο, ήταν και το μεγάλο στοίχημα εξ αρχής για μας, να κατορθώσουμε τη νέα γενιά να τη βάλουμε σε αυτή την φιλοσοφία, σε αυτή τη διάθεση. Τουριστικά πώς έχετε ξεκινήσει, για πείτε μας. Πάρα πολύ καλά. Έχουμε ξεκινήσει ουσιαστικά πριν το Πάσχα, η τουριστική σεζόν, και τα πράγματα δείχνουν ότι θα αρχίσουμε και τον Νοέμβρη να έχουμε κίνηση. Μάλιστα. Λοιπόν, να ευχηθούμε καλή σεζόν, να μας μεταφέρετε αυτά τα όμορφα μηνύματα πολύ που έχετε πράξει και στο παρελθόν, αυτούς τους όμορφους σχεδιασμούς. Αποτελείτε... Να σας δείξω μόνο κάτι τώρα αυτή τη στιγμή, να γυρίσω λίγο την κάμερα. Αυτή τη στιγμή βλέπετε εδώ ένα υπαίθριο γυμναστήριο το οποίο έχει φτιαχτεί και 24 Ιουνίου θα γίνουν οι αγώνες. Θα σας πάρω κοντά στην κάμερα να δείτε. Θα γίνουν αγώνες στο νησί, ξεκινώντας από εδώ, από τα αθλήματα, και ναι, θα επεκταθεί σε όλο το χωριό. Μπράβο είναι σας. Πραγματικά ένα εκπληκτικό κατόρθωμα που έχουν έτσι κάνει τα παιδιά τα δικά μας. Μόνοι τους το φτιάξαν αυτό εδώ που βλέπετε και τώρα διοργανώνουν και τους αγώνες. Μπράβο σας. Σε αυτή εδώ την παραλία όπως βλέπετε. Οπότε η Τήλος είναι εδώ και σας περιμένει. Εννοείται, με μεγάλη μας χαρά. Την καλησπέρα μας και χαιρετισμούς από Κρήτη. Καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ.